Τελικά καλό ήταν το time out, ρε φίλε. Πήγα και εγώ κάτω. Περίμενε ένα λεπτό τώρα. Τι ένα λεπτό ρε γκέι. Τι ένα λεπτό ρε μαλάκα γκέι. Επειδή σου λέει πάνω ένα 10 σκουπίδι, πήγε να αυτοκτονείς ρε μαλάκα, πήγαινε. Η μάνα σου πονάει καριόλα ρε μαλάκα, η μάνα σου. Οπα. Το κουβαλάμε το ζώο και μιλάει κιόλας. Όλο ζώο. Έλα. Έλα κολλό, δεν έμπει. Κάτι άκουσα ρε. Τι κάνεις αυτό, τι κάνεις αυτό εδώ ρε μάλλον. Ρε μαλάκες δεν ήρθε κάτι. Κοίτα το ζώο τον Ιωάννη τώρα. Άμα δεν ήταν αυτός θα πέθαινα. Μίλα ένα μου λέει. Δεν πεθαίνει. Άμα δεν πετήσετε φαίνε εγώ βγαίνω, μα την Παναγία. Σας το υπόσχομαι, σας το υπόσχομαι. Εγώ πάθησα. Πατήστε φένα ρε μαλάξ, αλλιώς θα βγω μα την Παναγία τώρα όμως. Τι να πω ρε μαλάκα, έχω φτιάξει το Ήρμα ρε μαλάκα, έχει καρκίνο χαμ την Παναγία του τώρα. Έχει καρκίνο ρε μαλάκα. Τρεις long. Ωραία. Ο πατός. Ωραία μα το σκοτώσουμε την Παναγία. Μπι. Κάντε γαμίσου ρε μαλάκα, κάντε γαμίσου με τον μπαλάκ τον Ιωάννου. Κάτσε θα το ακούσω και θα πονέσει τώρα λίγο. Ιωάννου μακάρι να σου πεθάνει η μάνα. Όπα ρε, όπα. Μαρμάνα μου του γαμιέται τώρα. Του γαμιέται του μπάσταρδου. Να μην με σκότωνε ο Στέλιος. Ναι μαλάκα, ο Στέλιος φταίει τώρα, όχι ότι είσαι καρκινοπαθής μαλάκα. Ο Στέλιος φταίει. Παλιό ζώο. Και πέταξα μετά το φλάσ. Σκάσε ρε παλιό ζώο, πας σκάσε. Το θέλει ένα σαρέντερ. Είσαι όχι ρε, να το παίξεις μέχρι το τέλος το σκουπίδι. Καλά, εγώ δεν έχω θέμα, τι είσαι κομπλεξικός. Ναι, εγώ είμαι κομπλεξικός μαλάκα, εγώ είμαι κομπλεξικός, μπράβο, ζώο. Έπρεπε να με κάθει. Πάμε 3v3 κάτω. Πάμε να σε γαμίσω ρε μαλάκα, πάμε, εγώ αντίπαλος με τον Ιωάννη. Πάμε ρε μαλάκες. Πάμε 2v2. Κάτω FF και πάμε ρε μαλάκες. Κάτω φεύγω μωρέ. Ξαναμπήκε. Ξαναμπήκαρμα για να σε γαμίσω το custom. Δεν έχουμε το χάρη. Δεν ξέρω εγώ. Έλα ρε, όσοι είναι αντίπαλοι με τον Ιωάννη θα έχουμε ποτάκι ρε μαλάκα, έτσι και στο ίδιο είναι. Μαλάκα θα πούμε, θα σε γαμίσω και μετά θα λέει. Ναι μα με γαμίσεις, μπορείς να πετύχεις ούτε τείχο ρε μαλάκα. Άμα πάμε να βαίνω θα το Θα τρεχαρντάρεις, ναι, μπράβο. Πώς θα παίξω αυτό ζώντο. Μαλάκα πάμε στα render. Τραβάρι πατά στα render. Θα πατήσει. Στα render. Δεν μπορώ γιατί πρέπει να περάσει κάτι χρονιά. Πατήστε φένα να τελειώνει. Αστέλιο ακούς. Που τον βάραγα τώρα που έφαγα το ban. Τον βάραγα και με βάραγε και αυτός και δεν μπορούσα να με πετύχει το ζώο. Έλα ρε μαλέ, ξέρεις τι έχω. Μαλάκα πονάς τόσο πολύ. Ναι. Τόσο πολύ. Σου είχε ανοίξει. Έχω Dust Winter μαλάκης, πάμε αυτό. Γαβέλη κάντα play με το Mac.
Τέλεια, τελείωσε σχεδόν. Πατήστε ναι. Τι καλό είναι να μπούμε τριάδα. Το δύο χάρισα. Έλα το χάρης. Μπείτε σε μένα, Ερκολόζα, μπείτε σε μένα, μπείτε σε μένα. Όχι ρε πούστη. Όχι ρε πούστη, δεν κάνεις μπάνιο, άντε γαμίσου, έλα μπες. Πού είχε πάει τραμπαρί, Τι? πού είχε πάει. Μεστήριο. Τα ότρυπα μου και εγώ το ξέχασα. Laying down smoke. Flashbang. Deploying flashbang. Throwing fire. What's your status? Κασάρανε μπήρε. Άντε! Δεν πρόλαβα να πω στο ποτάκι. Πόσο έμεινε ο κα... Τι εγώ του είχα ρίξει ρε που. Ωα, 30 δευτερόλεπτα ώρα.